Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Αντώνης και σήμερα είμαστε σε ένα άλλο βίντεο. Σήμερα παίζουμε Call of Duty 4 Modern Warfare Nintendo DS Edition. Όπως βλέπετε, είμαι εδώ με τον στρατιώτη, είναι η πρώτη πίστα. Και ναι, τώρα είμαστε εδώ και πρέπει να κάνουμε αυτά εδώ, τις παγίδες. Έλα. Ας τους γεμίσουμε τους φλόρους. Τώρα τι? Εσένα σου μιλάω. Εσένα σου μιλάω. Θες άλλο? Τι? Μπορώ να το πετύχω εκεί στην καρδιά ακριβώς. Anyway. Εσύ μη με κοιτάς έτσι. Κάνε κάτι. Μη με είσαι έτσι, αγάλμα. Πρέπει να πάρουμε βόμβες. Όχι. Ακόμα όχι. Άντε πάλι. Τρίτη φορά είναι αυτό, ρε. Άντε ρε, μη μου λες good job, αλλά τώρα θέλω άλλο. Και τώρα θα πάρουμε τις βόμβες. Α, τις πήρα. Έχω βόμβες. Λαλαλα. Take that. Ναι. Ευχαριστώ. Και από εκεί. Όλη μου τη χάρη. Nice work. Great. Best. Good job. Okay. You're a piece of shit. Πάμε τώρα εδώ. Τι έχουμε? Γεια σου. Όχι. Τι λες? Εγώ δεν καταλαβαίνω αγγλικά. Βασικά καταλαβαίνω, αλλά όχι αυτό. Τώρα τι θες? Ναι. Τώρα έχουμε... Τώρα πρέπει να σταματήσουμε τις βόμβες να εκραγούνται. Καλό μου φαίνεται. Έλα, αρχίσουμε. Άντε ρε, εσένα σου μιλάω. Μακρέ. Εσένα σου μιλάω. Πρέπει να πάμε στην πρώτη βόμβα. Λοιπόν, τώρα αυτό πρέπει να το δείτε έτσι, γιατί από πάνω δεν λέει κάτι. Πρώτον αυτό θα είναι έτσι, νομίζω. Ναι. Το πρώτο έγινε. Καλά τα πάμε. Ο γοντικός είναι 1-0-2-7. 1-0-2-7. Πάμε. Όχι, ξέχασα και το 7. Πάμε. Great. Thank you very much. Τώρα ας το δείτε κανονικά. Έτσι. Πομ. Εδώ. Λοιπόν, εδώ. Πάμε εδώ. Πάλι έτσι. Καλά το πάμε. Αυτό τέλος. Τώρα τι γίνεται? Φύγε από εκεί ρε. Τι είναι? Τι είναι? Πού πάμε? Τι είναι αυτό? Γεια σου. Ναι. Ευχαριστώ πολύ για το τίποτα. Παίρνουμε. Τι είναι αυτό? Να σε σκοτώσω. Πού πήγε? Έφυγε. Τι είναι? Γεια σου, τώρα εμφανίστηκες. Τώρα τι γίνεται?
What the fuck? What? Γεια σου. Γεια σου. Τι κοιτάς έτσι? What? Τι, ακούω κάτι. What? Πέφτουν βόμβες από τον ουρανό. Βροχή βόμβας. Όχι. What? Τι είναι αυτός? Παιδιά μου. Να σας πω ένα κακό νέο και ένα καλό. Το καλό νέο είναι ότι το Part 1 τελειώνει. Το κακό νέο είναι ότι αυτοί που με ρίχνουν βόμβες είναι οι Isis. Oh my god. Δεν το πιστεύω. Οκ, πάμε. Πάμε να τους πλακώσουμε στο ξύλο. Τι θες ρε? Άντε από εκεί. What? Εσύ, το φίλο μου ρε! Το φίλο μου! Σαν δεν τρέπεσαι. Ρίχνω βόμβες, wow. Γεια σου. Θέλω να κάνω headshot. Απλώς δεν το λέει. Γεια σου. Πάμε. Όπα. Βόμβες παντού. Τι είναι αυτό? Ανεβαίνουμε στο τάγκ. Τέλεια. Άντε. Οκ, από τι φαίνεται αυτό ήταν το part. Λοιπόν, αυτό ήταν για σήμερα το part 1. Ελπίζω να σας άρεσε η αρχή. Κάντε like, subscribe, comments κτλ. Ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο. Γεια σας.